Καλησπέρα σε όλους τους αεξίδες και φίλους του γηπέδου. Τετάρτη σήμερα και οι εργασίες κανονικά συνεχίζονται. Να ξεκινήσω όμως από την μεγάλη επιτυχία της ομάδας Hardball την Κυριακή με την κατάκτηση της πρώτης Ευρωπαϊκής Κούπας. Μεγάλη αναγνώριση και για το τμήμα, για τους αθλητές. Συγχαρητήρια στα παιδιά, συγχαρητήρια και στον κύριο προπονητή, τον κύριο Δημητρούλια και στον κύριο Παπασταμάτη, που αγαπάει, φαίνεται ότι αγαπάει αυτή την ομάδα και επενδύει πάνω της. Δυστυχώς δεν μπορούσα να είμαι την Κυριακή ούτε στους πανηγυρισμούς στο κέντρο της Φιλαδέλφειας, παρόλο που μένω σε Φιλαδέλφεια, ούτε και χθες, ήμουνα άρρωστος. Όχι κοροναϊό, μην ανησυχείτε, είχα σαν ελαφριά γαστριτερίτιδα, αλλά όλα καλά σήμερα. Οπότε έστω και καθυστερημένα, συγχαρητήρια και μπράβο σε όλο το τμήμα και μακάρι και το πρωτάθλημα να κάνουμε το πρώτο μας ντρέμπι. Πάμε να δούμε και τις εργασίες στο γήπεδο, από εδώ δεν βλέπουμε κάτι, πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Βλέπουμε κάποια μηχανήματα τα οποία είναι κάτω από το μεγάλο κομμάτι της υπογειοποίησης, αυτό εδώ. Έχονται φορτηγά με χαλίκια. Πριν είδα ένα να μπαίνει προς τα μέσα. Ό,τι μπορώ να δω, ό,τι βλέπετε εσείς βλέπω και εγώ. Στρώνε εννοείται τον δρόμο κάτω, κάνουν τις στρώσεις αποστράγγισης στο νερό. Πριν βάλουμε και την άσφαλτο. Και προχωράμε προς τα πάνω. Εδώ θα δούμε τον πυλώνα τον νότιο-δυτικό, τον οποίο σιγά σιγά βγάζουν τις καλωσιές. Εδώ τον εργάτη βλέπω να βάφει, πρέπει να είναι το δεύτερο χέρι, τρίτο ίσως, δεν ξέρω. Πάντως είναι το τελικό χέρι, δηλαδή κάθε κομμάτι που περνάει αποσυναρμολογούν και τον όροφο της καλωσιάς και προχωράει σιγά σιγά προς τα κάτω. Και σειρά θα πάρει πιθανότατο βορειοδυτικός πυλώνας. Θα δούμε. Βρισκόμαστε στην δυτική πλευρά, στο κέντρο της δυτικής πλευράς, όπου τοποθετούν τις βάσεις Edelbond πάνω από τα ψευδοπαράθυρα, πάνω από τα οποία έχουν τοποθετηθεί ήδη και τα Edelbond, και σιγά σιγά βάζουν και αυτές τις βάσεις, όπου αν όχι μέχρι το τέλος της εβδομάδας, την επόμενη εβδομάδα θα τοποθετηθούν και εδώ τα Edelbond. Τα παράθυρα εδώ, να πούμε ότι μισή σκέγελα που έχουν τοποθετηθεί, μάλλον φαίνεται μαύρο σε κάποια, ενώ σε κάποια άλλα είναι διάφανα. Το μαύρο είναι στοιχεία και κολόνες που έχουν βαφτεί με μαύρο χρώμα, αλλά παίρνουμε μια ιδέα το πως θα είναι με τα φίλτρα, τα φημέ και τα υπόλοιπα τζάμια θα τοποθετηθούν σε αυτά. Δεν θα φαίνονται και πολλά. Πιστεύω μέσα στον επόμενο μήνα θα έχουμε μια έτσι πρώτη τελική όψη της πλευράς αυτής, που θα είναι ενδεικτική και για τις υπόλοιπες πλευρές. Κάπως έτσι θα γίνουν και οι υπόλοιπες πλευρές. Με τις διαφορές που ξέρουμε όμως βέβαια, στην νότια και στην βόρεια πλευρά. Προχωράμε. Βόρεια βλέπουμε το καλάθι. Έχει ένα μάστορα πάνω, ο οποίος
σφραγίζει τα κενά ανάμεσα στους φεγγίτες και στις μετόπες. Αυτό το κάνουμε με πιστόλι τύπου σιλικόνης. Βέβαια δεν είναι σιλικόνη αυτό που περνάει. Βέβαια δεν ξέρω και γιατί έχει τους σωλήνες. Αυτούς εδώ δεμένους πάνω. Αν ξέρει κάποιος να μας πει. Θα πάμε και λίγο πιο αριστερά να δούμε καλύτερα τις εργασίες. Λοιπόν, από εδώ φαίνεται καλύτερα. Δεν το κάνει με πιστόλι. Εννοείται αυτό θα γίνει σε όλους τους φεγγίτες περιμετρικά του γηπέδου και στις μετόπες. Νομίζω σε μερικά σημεία έχει γίνει ήδη. Εργασίες ακούω και μέσα στους ορόφους, βέβαια δεν μπορούμε να δούμε επειδή υπάρχουν τα Edelbond. Θα προσπαθήσουμε όμως να δούμε, να μάθουμε τι περίπου κάνουν. Για πάμε. Λοιπόν, από τους ήχους που ακούμε και από αυτό που καταλαβαίνω ότι σκάβουν το τοίχο για να περάσουν ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις. Όπως γνωρίζουμε περισσότερο δηλαδή το που σκάνε, για να τοποθετήσουν, να περάσουν γραμμές καλωδίων, ίσως και να βάλουν και τις πρώτες πρώτο υλικό, δηλαδή μπρίζες, διακόπτες κλπ. Πάνω ρόφω νομίζω έχουν περαστεί τα περισσότερες γραμμές. Θα δούμε βέβαια τι άλλο κάνουν. Δεν μπορούμε να δούμε κιόλας. Οπότε θα χωράμε προς τα κάτω. Ανατολικά βλέπουμε την προηγούμενη φορά δηλαδή που είχα έρθει, που σχηροδετούσαν το κεφαλόδεσμο εδώ, έχουν φτιάξει και το τοιχείο πάνω από το κεφαλόδεσμο. Και έχουν ουσιαστικά ολοκληρώσει όλη την δυτική πλευρά του δρόμου και μάλιστα έχουν γεμίσει και τα κενά με χώμα, ενώ σιγά σιγά ξεκίνησαν και την ίδια διαδικασία και στην ανατολική πλευρά του δρόμου. Βέβαια ο κεφαλόδεσμος δεν θα φτάσει νομίζω μέχρι εδώ που έχει φτάσει αυτός, είναι πιο κάτω οι αναμονές των πασαλοπήξεων, οπότε λογικά θα δούμε θα φτάσει μέχρι εκεί. Βλέπουμε ήδη να έχουν φτιαχτεί, να έχει φτιαχτεί ένα κομμάτι του τοιχείου, ενώ τώρα σιδερώνουν τις πασαλοπήξεις. Το τοιχείο λογικά θα φτάσει μέχρι και εκεί που φαίνεται το λευκό γεωύφασμα, δηλαδή μπροστά περίπου από το κλάδο του Original. Και λογικά μέχρι εκεί θα φτάσει ο κεφαλόδεσμος μόνο. Από το κεφαλόδεσμο και μετά θα φτιαχτεί τοιχείο. Και αυτό μέχρι ένα σημείο, όχι όλο. Έχουμε και ένα πιο γενικό πλάνο. Επίσης να πω την μπουλτόζα. Κάτι σκάβει εκεί, δεν ξέρω ακριβώς τι σκάβει. Πριν μάζευε χώμα, τώρα σκάβει. Τα καλούπια είναι έτοιμα. Βλέπουμε απέναντι ότι κρατάνε το τοιχείο που μάλλον σκηνοθετήθηκε χθες το χθες.
Ενώ μέσα στην υπογειοποίηση θυμίζω ότι ισιώνουν κανονικά τον δρόμο και περνάνε τις διάφορες τρώσεις αποστράγγισης. Κατά μήκος όλης της υπογειοποίησης, δεν μένουν μόνο στο νότιο κομμάτι μπροστά από το γήπεδο, άσχετα αν εμείς δεν μπορούμε να τα δούμε. Και προχωράμε. Εργασίες εδώ δεν βλέπω να γίνονται εξωτερικά. Κάτι χώματα μαζεύανε μπροστά από την πυλώνια εδώ. Τώρα δεν υπάρχει κάτι. Δεν ξέρω, ίσως όταν θα έρθει φορτηγό. Βλέπω κάποια νέα τυχεία. Αυτά τα ροζ καφετί που βλέπουμε. Έχουν έρθει και κάποια τούβλα και δίπλα υπάρχουν και τα και βάσεις ένταλπων, οι οποίες θα τοποθετηθούν στο προσεχής μέλλον όταν και θα ολοκληρώσουν τις εξωτερικές εργασίες. Οι εξωτερικές όμως γίνονται και στις εξέδρες και στα υπόγεια και σιγά σιγά προχωράει και το γήπεδο. Να πούμε ότι κάρτες, εισιτήρια ηλεκτρονικά δεν μαζέψαμε πολλά, κάτω από 2000 για το handball. Αυτό είναι για μένα ανεπίτρεπτο. Ωραία, χαιρόμαστε όλοι με τίτλους, αλλά καλό είναι να δείχνουμε και την συμπαράστασή μας σε αυτό το τμήμα. Κάθε φιλάθλο έχει κολλήσει στις 10.000. Δεν νομίζω ότι είμαστε μόνο 10.000. Okay. Όπως πιστεύει ο καθένας. Και όπως θέλει να στηρίξει. Αυτά λοιπόν από την Νέα Φιλαδέλφια και τα έργα και στο γήπεδο και στην υπογειοποίηση. Θα τα πούμε στις επόμενες εργασίες. Αυτά. Μόνο ΑΕΚ.